Όσα πρέπει να γνωρίζετε. Γίνεται η διαφορά των ανεξάρτητων συνεργατών. Στη Herbalife Nutrition, ο σκοπός μας είναι ισχυρός, αλλά απλός. Να κάνουμε τον κόσμο πιο υγιή και πιο χαρούμενο. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω ενός πλεονεκτήματος που ονομάζουμε διαφορά ανεξάρτητων συνεργατών. Οι ανεξάρτητοι συνεργάτες βοηθούν τους πελάτες να επιτύχουν τους στόχους της προσωπικής διατροφής τους, παρέχοντας μια απλή και κατανοητή εκπαίδευση, εμπλέκοντας την καθοδήγηση και την υποστήριξη μιας ομάδας με τις ίδιες ιδέες. Η Herbalife Nutrition είναι μια εταιρεία διατροφής απευθείας πωλήσεων που προσφέρει μια επιχειρηματική ευκαιρία του πολυεπίπεδου marketing. Οι προσωπικές σχέσεις και οι σχέσεις υποστήριξης που αναπτύσσουν οι ανεξάρτητοι συνεργάτες με τους πελάτες τους και με άλλα άτομα της οργάνωσής τους αποτελούν ένα σημαντικό μέρος της φήμης μας και δίνουν αξία στην επωνυμία. Αυτή είναι η διαφορά των ανεξάρτητων συνεργατών. Εστιάζοντας στην καλή εξυπηρέτηση των πελατών και στην προσέγγιση περισσότερων ανθρώπων, αυτό αποτελεί το κλειδί για μια σταθερή και μακροπρόθεσμη επιχείρηση. Είναι σημαντικό να βοηθήσουμε τους πελάτες να επιτύχουν το στόχο τους, να γίνουν πιο υγιείς και πιο ευτυχισμένοι και αποτελεί ένα σημαντικό στοιχείο για το χτίσιμο μιας ισχυρής οργάνωσης. Οι ανεξάρτητοι συνεργάτες καλούνται να προσφέρουν ή και να παρέχουν τις ακόλουθες υπηρεσίες στους πελάτες τους. Να είναι διαθέσιμοι να απαντήσουν σε ερωτήσεις, να παρέχουν συμβουλές και να ανταποκρίνονται στις ανησυχίες των πελατών. Όταν κάνετε κάτι τέτοιο, χρησιμοποιήστε τα διαθέσιμα εκπαιδευτικά εργαλεία και υλικά της Herbalife Nutrition. Γνωρίστε τις μοναδικές ανάγκες και τους στόχους των πελατών, προκειμένου να συστήσετε τα κατάλληλα προϊόντα της Herbalife Nutrition. Εξηγήστε τον τρόπο χρήσης των προϊόντων. Παραδώστε όλα τα προϊόντα εντός εύλογου χρονικού διαστήματος. Αντιγράφοντας αυτές τις μεθόδους και μοιράζοντας τις δεξιότητές σας με την κατώτερη γραμμή της οργάνωσής σας, μπορείτε να βοηθήσετε τους ανεξάρτητους συνεργάτες να επιτύχουν στο χτίσιμο μιας ισχυρής, ανεπτυγμένης επιχείρησης και οργάνωσης και να βοηθήσουν την κατώτερη γραμμή τους, παρέχοντας την καλύτερη εξυπηρέτηση στους πελάτες τους. Οι ανεξάρτητοι συνεργάτες θα πρέπει να εκπαιδεύουν, να καθοδηγούν, να αναπτύσσουν και να έχουν συνεχή επικοινωνία με το κάθε άτομο που είναι προσωπική ανάδοχη, όπως επίσης και με την κατώτερη γραμμή της οργάνωσής τους. Οι ανεξάρτητοι συνεργάτες πρέπει να παρέχουν την απαραίτητη βασική εκπαίδευση για να μάθουν την επιχείρηση, χωρίς κόστος, στα άτομα της κατώτερης γραμμής τους, στα ακόλουθα θέματα: τα προϊόντα και η χρήση τους, οι κανόνες και πώς να λειτουργούν την επιχείρησή τους, το σχέδιο πωλήσεων και marketing, τη σωστή χρήση της διαφήμισης, του έντυπου υλικού και των βοηθημάτων πωλήσεων, την εγγύηση ικανοποίησης, πώς να βοηθούν τους πελάτες και να προσφέρουν καλή εξυπηρέτηση στο κάθε άτομο ξεχωριστά, πληροφορίες που αφορούν τη συμμετοχή σε γεγονότα, σε συναντήσεις και λειτουργίες της Herbalife Nutrition από τη στιγμή που έχουν προκριθεί, επιχειρηματικές στρατηγικές και εργαλεία που θα βοηθήσουν τους πελάτες να γίνουν ανεξάρτητοι συνεργάτες. Το σχέδιο πωλήσεων και marketing αποτελεί το θεμέλιο του συστήματος μιας ανεξάρτητης συνεργασίας και εξυπηρετεί με μοναδικό τρόπο τους ανεξάρτητους συνεργάτες και τους πελάτες. Έχει ως σκοπό την αποζημίωση των ανεξάρτητων συνεργατών που αφορά την εκπαίδευση, την καθοδήγηση και την ανάπτυξη ενός ανεξάρτητου συνεργάτη της κατώτερης γραμμής της οργάνωσης που αγοράζει προϊόντα για νόμιμη μεταπώληση σε τελικούς πελάτες ή για την προσωπική κατανάλωση των ίδιων των ανεξάρτητων συνεργατών. Η διατήρηση της ακεραιότητας, το πνεύμα και η πρόθεση του σχεδίου πωλήσεων και marketing είναι πολύ σημαντική. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι έχουμε αυτά τα πρότυπα και τις πολιτικές που παρέχουν σε όλους ίσες πιθανότητες επιτυχίας. Τι είναι η παραποίηση του σχεδίου πωλήσεων? Εμπλέκεται σε συγκεκριμένη συμπεριφορά, όπως παραπλάνηση πελατών σε σχέση με την ταυτότητα του ανεξάρτητου συνεργάτη στον οποίο έκαναν την παραγγελία, καταχώρηση παραγγελιών στο όνομα κάποιου άλλου με ή χωρίς τη συγκατάθεσή του, η αποθάρρυνση σε άτομα της κατώτερης γραμμής να μην πραγματοποιούν παραγγελίες, η δημιουργία μιας αίτησης εγγραφής με ψευδή στοιχεία ή η αποτροπή αγορών από έναν ανεξάρτητο συνεργάτη σε έναν άλλο ανεξάρτητο συνεργάτη και κυρίως για να λάβετε χρηματικές ανταμοιβές στο πλαίσιο του σχεδίου πωλήσεων και marketing της Herbalife Nutrition. Όσοι εμπλέκονται στην παραποίηση του σχεδίου πωλήσεων και marketing βλάπτουν τη φύση του επιχειρηματικού μοντέλου που επικεντρώνεται στον πελάτη, διαταράσσουν την πτυχή του πολυεπίπεδου σχεδίου marketing και ενδέχεται να στερήσει από έναν άλλο ανεξάρτητο συνεργάτη οικονομικά κίνητρα που ίσως να δικαιούται. Οι δραστηριότητες της παραποίησης του σχεδίου marketing μπορούν επίσης να επηρεάσουν την προμήθεια και την παράδοση των προϊόντων στους πελάτες. Αυτό αποδυναμώνει την επωνυμία και την φήμη.
Για αυτό το λόγο, οι ανεξάρτητοι συνεργάτες δεν ανταμείβονται για τις οργανωμένες ή παράνομες πωλήσεις προϊόντων που γίνονται είτε απευθείας από τον εν λόγω ανεξάρτητο συνεργάτη ή από άτομο της κατώτερης γραμμής του. Η διαπίστωση συμμετοχής σε οποιοδήποτε είδος παραποίησης του σχεδίου marketing θα έχει ως αποτέλεσμα την επιβολή κυρώσεων και μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια της ιδιότητας της ανεξάρτητης συνεργασίας σας. Αυτό που κάνουμε έχει δύναμη. Προσφέρουμε αποτελέσματα, συνδυάζοντας υψηλής ποιότητας εξατομικευμένα σχέδια διατροφής μαζί με πολύτιμη υποστήριξη. Όταν τηρείτε τα υψηλά ηθικά πρότυπα με γνώμονα τον πελάτη, διασφαλίζετε την αξία της επωνυμίας της Herbalife Nutrition προς όφελος όλων. Εσείς κάνετε τη διαφορά. Τώρα, ας κάνουμε μια γρήγορη ανακεφαλαίωση εκμάθησης για να βεβαιωθείτε πως καταλάβατε το πόσο σημαντικό είναι αυτό το θέμα. Ερώτηση 1. Τι είναι το σχέδιο πωλήσεων και marketing της Herbalife Nutrition? Απάντηση. Είναι το θεμέλιο του συστήματος μιας ανεξάρτητης συνεργασίας που εξυπηρετεί και τους ανεξάρτητους συνεργάτες και τους πελάτες. Έχει ως σκοπό την αποζημίωση των ανεξάρτητων συνεργατών που αφορά την εκπαίδευση, την καθοδήγηση και την ανάπτυξη ενός ανεξάρτητου συνεργάτη της κατώτερης γραμμής της οργάνωσης που αγοράζει προϊόντα για νόμιμη μεταπώληση σε τελικούς πελάτες ή για την προσωπική κατανάλωση των ίδιων των ανεξάρτητων συνεργατών. Ερώτηση 2. Τι είναι η παραποίηση του σχεδίου marketing? Απάντηση. Η παραποίηση του σχεδίου marketing είναι ανήθικη, ενάντια στους κανόνες λειτουργίας της Herbalife Nutrition, βλάπτει την επωνυμία και την φήμη που η Herbalife Nutrition έχει δημιουργήσει, στερεί τα κέρδη Ion που οφείλονται δικαίως σε αυτούς, βλάπτει το επιχειρηματικό μοντέλο με γνώμονα του πελάτη, παραποιεί την αποζημίωση του πολυεπίπεδου marketing, για παράδειγμα, προμήθειες υπέρβασης και μπόνους παραγωγικότητας. Ερώτηση 3. Η Herbalife Nutrition ανταμείβει τα άτομα που παραποιούν το σχέδιο marketing? Απάντηση. Όχι. Η Herbalife Nutrition δεν ανταμείβει τους ανεξάρτητους συνεργάτες για τις οργανωμένες ή παράνομες πωλήσεις προϊόντων που γίνονται είτε απευθείας από τον εν λόγω ανεξάρτητο συνεργάτη ή από άτομο της κατώτερης γραμμής του. Ερώτηση 4. Μπορεί η καταχώρηση μιας παραγγελίας στο όνομα κάποιου άλλου, ακόμα και αν το επιτρέπει, να θεωρηθεί ως παραποίηση του σχεδίου marketing? Απάντηση. Ναι. Ακόμα και αν το άλλο άτομο σας επιτρέπει να καταχωρήσετε μια παραγγελία στο όνομά του, μπορεί ενδεχομένως να αποτρέψετε την αποζημίωση των ατόμων που του δικαιούνται από το να μην την καταχωρήσετε στο δικό σας όνομα. Ερώτηση 5. Εάν παραποιήσω το σχέδιο πωλήσεων και marketing της Herbalife Nutrition, θα υπάρξουν συνέπειες? Απάντηση. Ναι. Η διαπίστωση συμμετοχής σε οποιοδήποτε είδος παραποίησης του σχεδίου marketing θα έχει ως αποτέλεσμα την επιβολή κυρώσεων και μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια της ιδιότητας της ανεξάρτητης συνεργασίας σας. Πρέπει όλοι να συμβάλλουμε στην προστασία της επιχείρησης για όλους, ακολουθώντας και εφαρμόζοντας τους κανόνες λειτουργίας και τους νόμους.